Μανώλη, πάλι τηλεόραση βλέπεις? Όχι, δεν βλέπω τώρα. Εχθές είδα μερικά βίντεο με τους φίλους μου. Τι είδατε? Βασικά, εγώ είδα μία εκπομπή. Ο ένας φίλος μου είδε έναν αγώνα ποδοσφαίρου και ο άλλος φίλος μου είδε μία σειρά. Εσύ και ο μπαμπάς είδατε ειδήσεις? Όχι, εχθές δεν είδαμε ειδήσεις. Είδαμε το δελτίο καιρού και μετά μια ταινία. Ο Νίκος και η Σοφία είδαν ταινία μαζί σας? Όχι, δεν είδαν ταινία μαζί μας. Αυτοί είδανε μια παιδική σειρά. Εσύ τι είδες στην τηλεόραση εχθές? Γράψε μου στα σχόλια. Εγώ είδα. Εσύ είδες. Αυτός, αυτή, αυτό είδε. Εμείς είδαμε. Εσείς είδατε. Αυτοί, αυτές, αυτά είδαν. Quality Greek.